Story time with Alexa the fairy. Let's make magic together. Γεια σας, είμαι η νεράιδα Αλέξα. Μαζί θα διαβάζουμε όμορφα παραμύθια, θα γνωρίζουμε ήρωες, νεράιδες και μικρά ζωάκια και θα μαθαίνουμε καινούριες λέξεις, αριθμούς και γράμματα με παιχνίδια και γέλια. Θα φτιάχνουμε κατασκευές, θα παίζουμε και θα ανακαλύπτουμε μαγικές ιστορίες που θα μας ταξιδεύουν κάθε φορά σε έναν καινούριο κόσμο. Αν σας αρέσουν τα παραμύθια μου, πατήστε εγγραφή και το καμπανάκι για να μην χάνετε καμία περιπέτεια. Σας στέλνω πολύ νεραϊδόσκονη και μια μεγάλη αγκαλιά. Καλώς ήρθατε! Είστε έτοιμοι? Ας ξεκινήσει η μαγική μας περιπέτεια! Στην άκρη μιας απέραντης παγωμένης ακτής κατοικούσε η μικρή Φώκια, η Φίβη. Όλα τα αδερφάκια της έπαιζαν με ενθουσιασμό στα κρυστάλλινα νερά, κάνοντας βουτιές και στροβιλίζονταν με χάρη στα κύματα. Η Φίβη όμως καθόταν μόνη της στη στεριά, με μια αίσθηση φόβου. «Φοβάμαι το νερό», ψιθύριζε. «Φοβάμαι το νερό», ψιθύριζε. «Μα εσύ είσαι Φώκια», της έλεγαν όλοι. «Ναι, αλλά δεν νιώθω έτοιμη», απαντούσε σιγανά. Μια μέρα η Χελώνα η Θάλια ήρθε κοντά της. «Ξέρεις, κι εγώ κάποτε φοβόμουν να βγάλω το κεφάλι μου από το καβούκι μου», της είπε. «Και τι έκανες?» ρώτησε έκπληκτη η Φίβη. «Τραγουδούσα. Θες να στο μάθω?» Έτσι και έγινε. Η μικρή Φώκια έμαθε το τραγούδι. «Ένα βήμα, μία αναπνοή και ο φόβος φεύγει στη στιγμή». Το επόμενο πρωί έκανε ένα βήμα και βούτυξε. Το νερό ήταν κρύο αλλά και τόσο μαγικό. Από τότε η Φίβη έγινε η πιο παιχνιδιάρα Φώκια του βυθού και κάθε φορά που ένας φίλος της φοβόταν κάτι, του τραγουδούσε απαλά. «Ένα βήμα, μία αναπνοή και ο φόβος φεύγει στη στιγμή». Το παραμύθι μας τελείωσε. Σας άρεσε? Χαίρομαι τόσο πολύ που το ακούσατε μαζί μου. Έχω κι άλλες όμορφες ιστορίες, παιχνίδια και δραστηριότητες για εσάς. Ελάτε μαζί μου. Θυμάστε τα ζωάκια της ιστορίας μας? Για πάμε να τα δούμε. Να η Φώκια. Ναι, σωστά. Φώκια, Φίβη. Παιδάκια μου, ξέρετε τη Φώκια? Σήμερα θα τη γνωρίσουμε καλύτερα. Η Φώκια ζει κοντά στη θάλασσα και της αρέσει να ξεκουράζεται στις παραλίες ή να κρύβεται μέσα σε θαλασσινές σπηλιές. Στην Ελλάδα έχουμε τη μεσογειακή Φώκια. Είναι πολύ σπάνια και χρειάζεται την αγάπη και την προστασία μας. Ξέρετε τι τρώει? Της αρέσουν πολύ τα ψαράκια και τα καλαμαράκια. Τι νόστιμο φαγητό για εκείνη. Μερικές Φώκιες ζουν και στους πάγους, στην Ανταρκτική, εκεί που έχει πολύ χιόνι και παγωμένο νερά. Εκεί παίζουν, ξεκουράζονται πάνω στον πάγο και κάνουν βουτιές στα κρύα νερά. Είναι πολύ καλές κολυμβήτριες και αγαπούν το παιχνίδι μέσα στη θάλασσα. Λοιπόν, φίλοι μου, θέλετε να δούμε πώς γράφουμε τη λέξη Φώκια? Φώκια. Με ποιο γραμματάκι ξεκινάει? Ναι, μπράβο, με το γράμμα Φι. Για πάμε όλοι μαζί. Φι, Φι, Φι. Πολύ ωραία. Κοιτάξτε το καλά. Έτσι είναι το μεγάλο Φι. Και αυτό είναι το μικρό Φι. Και πάμε να παίξουμε. Θα σας δείξω πολλά γραμματάκια μπερδεμένα. Μπορείτε να βρείτε όλα τα Φι που κρύφτηκαν? Για ψάξτε καλά. Ποιος θα τα βρει πρώτος? Πάμε.
Παιδάκια μου, τώρα που μάθαμε το γράμμα φι, πάμε να βρούμε μαζί μερικές λέξεις που αρχίζουν από αυτό. Για να ακούσουμε. Φι όπως φάλαινα. Φι όπως φαναράκι. Φι όπως φώκες, που αγαπάμε πολύ. Φι όπως φίλος, γιατί όλοι εδώ είμαστε φίλοι. Φι όπως φίδι. Και φι όπως το όμορφο φόρεμά μου. Μπράβο σας, πόσες πολλές λέξεις με φι μάθαμε μαζί. Σήμερα περάσαμε υπέροχα μαζί. Ακούσαμε ένα μαγικό παραμύθι με τη Φώκια μας, μάθαμε τόσα όμορφα πράγματα για τη ζωή της και παίξαμε με το γράμμα φι. Είδα πόσο έξυπνα και προσεκτικά ματάκια έχετε, βρήκατε όλα τα γράμματα και μάθατε και καινούριες λέξεις. Να θυμάστε, κάθε μέρα μπορούμε να ανακαλύπτουμε νέες ιστορίες, να παίζουμε και να μαθαίνουμε με χαρά και χαμόγελο. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου. Σας στέλνω λίγη νερεδόσκονη μέχρι την επόμενη ιστορία μας. Να είστε χαρούμενοι και να ονειρεύεστε όμορφα.